Ξεκινάμε την ανάλυση των στροφών από τις συνεχείς νότες και την τίμπρε μετάλλικο. Η ονομασία της νότας αυτής προέρχεται από το μεταλλικό ήχο ενός κουδουνιού. Συνήθως, με αυτή τη στροφή το τιμπράδο ξεκινάει το τραγούδι του και είναι μια ευχάριστη νότα όταν η οξυδίτητά της είναι περιορισμένη. Σύνθεση. Σύμφωνο R, φωνή εν E και θεωρείται τέλεια όταν στο τέλος έχει την κατάληξη N. Δομή προφορά. Ριριν, που είναι μεγάλης αξίας. Τρόπος εκπομπής με ημιανοιχτό ράμφος. Λόγω του ρυθμού της ανήκει στις συνεχόμενες στροφές, δηλαδή εκτελείται χωρίς παύσεις ανάμεσα στις συλλαβές. Το πουλί έχει όρθια ή οριζόντια στάση όταν τραγουδά. Σε κάποιες περιπτώσεις γίνεται αντιληπτή μια αίσθηση ανεβάσματος ή κατεβάσματος εκπομπής λόγω αλλαγών του ύψους της τάσης του κατά τη διάρκεια του τραγουδιού. Σειρά αξιολόγησης. Πρώτη σε αξία όταν έχει εναλλαγές, δεύτερη σε αξία όταν είναι ευθύνουσα, τρίτη σε αξία όταν είναι επίπεδη και τέλος τέταρτη σε αξία όταν είναι αύξουσα.